Θεοδωρίδου. Πώς? Θεοδωρίδου. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, ύστερα από συμπλοκή που ακολούθησε με τα ΜΑΤ, με κίνδυνο να πέσει κάποιος από τη σκάλα του Δημαρχείου. Ποιος τελικά έδωσε αυτή την εντολή στο ΜΑΤ? Θεωρούμε πως η παρουσία μας εδώ, σήμερα, και ο λόγος που καταφέραμε να μπούμε στο Δημαρχείο και να μιλήσουμε σε αυτό το βήμα, είναι λόγω της κοινωνικής νομιμοποίησης που έχουν οι καταλήψεις, τα αυτοδιαχειριζόμενα εγχειρήματα και κοινωνικοί χώροι. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να καταστήσουμε σαφές προς όλους και όλες ότι το κτίριο επί της Βασιλέως Γεωργίου και της Δανείου Γεωργία, το πρώην 12ο Δημοτικό Σχολείο, θα συνεχίσει να λειτουργεί, να δημιουργεί και να αντιστέκεται ως ελεύθερος κοινωνικός χώρος παρά τις όσες κατασταλτικές επιδέξεις δέχεται από την αρχή λειτουργίας του. Παρόμοιες επιθέσεις δέχεται και η κατάληψη η οποία ξεκίνησε πριν λίγες μέρες στο άλσος της Νέας Φιλαδέλφειας, το κατελημμένο κοινωνικό κέντρο Κένταβρος, το οποίο ύστερα από μήνυση του Δημάρχου κινδύνεψε με εκένωση από τα ΜΑΤ. Βέβαια, ο κ. Δήμαρχος προέρχεται από την αριστερή παράταξη του ΣΥΡΙΖΑ. Η συνέχεια τελικά της αποτυχημένης επόπειρας εκένωσης ήταν η διακοπή ηλεκτροδότησης από συνεργεία του Δήμου. Αυτές οι λογικές και οι πρακτικές, όσο συνεχίζουν, θα βρίσκονται αντιμέτωπες με τα κινήματα αντίστασης. Το πρωί της 5ης 16 Τετάρτου 2015 έγινε διακοπή της ηλεκτροδότησης του ελεύθερου κοινωνικού χώρου σχολείο από τη ΔΕΗ με παρουσία σκλούβα των ΜΑΤ κατόπιν εντολής του Δήμου. Το κτίριο που στεγάζεται ο ελεύθερος κοινωνικός χώρος σχολείο χτίστηκε το 1897. Έπειτα από διάφορες κρίσεις πέρασε μέσω ανταλλαγής στην ιδιοκτησία της Εκκλησίας, που το εκμεταλλευόταν νοικιάζοντάς το στο κράτος και για αρκετά χρόνια λειτουργούσε σαν σχολείο. Η Εκκλησία επικαλέστηκε εν τέλει το πρόσχημα της μη στατικότητας του κτηρίου, προκειμένου αυτό να χαρακτηριστεί ως ακατάλληλο για σχολείο και να εκμισθωθεί ως κέντρο διασκέδασης σε ιδιώτη. Χαρακτηριστικό είναι ότι σε απόσταση μηνών ο ίδιος φορέας γραμμάτευσε μία φορά ότι το κτίριο είναι κατάλληλο για σχολική στέγη και μία ότι είναι ακατάλληλο. Έτσι ο χώρος έμεινε κλειστός και εγκαταλελειμμένος επί 6 χρόνια παρά το πάγιο αίτημα των κατοίκων για σχολική στέγη στην περιοχή. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο αξιοποιεί η Εκκλησία την περιουσία της. Μια αμύθιτη περιουσία που έχει συσσωρεύσει, εκμεταλλευόμενη το θρησκευτικό αίσθημα των πιστών με πρόσχημα το φιλανθρωπικό της έργο. Σε μια συγκυρία αποδιάρθρωσης των κοινωνικών δεσμών και διάχυση του κοινωνικού κανιβαλισμού, οι managers και οι image makers της Εκκλησίας κατορθώνουν να επεκτείνουν τις επιχειρηματικές τους δραστηριότητες και να αποδεικνύουν ότι όταν πρόκειται για χρήματα δεν έχουν το Θεό τους. Ακόμα και η πρόσφατη δήλωση του Ιερώνυμου ότι η μέρα της εκκλησιαστικής περιουσίας θα μπορούσε να αξιοποιηθεί διαφορετικά είναι αστεία αν όχι τραγική. Σε μια κοινωνία εξαπλειωμένη από τις πολιτικές επιλογές των τελευταίων χρόνων, προτείνεται η χρήση αυτού του πλούτου για την αποπληρωμή του χρέους. Απέναντίας, για μας, κεντρικό πρόταγμα αποτελεί η κοινωνική απαλωτρίωση και διαχείριση της εκκλησιαστικής περιουσίας. Ο Δήμος, που από τη μεριά του τελευταία του ενέργεια έδειξε τις διαθέσεις του απέναντι στο ανοιχτό κοινωνικό εγχείρημα του σχολείου, επίσης διεκδικεί ανέκαθεν το κτίριο για δικό του όφελος και όχι για όφελος της κοινωνίας. Ωστόσο, το κτίριο αφενός λόγω των αλλαγών της νομοθεσίας περί σεισμικής αντοχής των σχολικών κτιρίων και αφετέρου λόγω των ιδιαιτεροτήτων του κτηρίου, που αποτελεί ένα κλασικό κτίριο και ιστορικό μνημείο με περιορισμένο μέγεθος χώρων, δεν μπορεί να θεωρηθεί κατάλληλο κτίριο για να στεγαστεί το δημοτικό σχολείο που διεκδικούν οι κάτοικοι στην περιοχή. Αντί για την εγκατάλειψη, την εμπορική αξιοποίηση του χώρου ή τη στέγαση κάποιες γραφειοκρατικής υπηρεσίας αυτών, δεν μπορούμε να φανταστούμε τι άλλου είδους χρήση επιφυλάσσει ο Δήμος για το σχολείο. Σε κάθε περίπτωση θεωρούμε πως είναι πολύ πιο ουσιαστικό αυτό το κτίριο να συνεχίσει να είναι ανοιχτό σε όλη την κοινωνία, η οποία με την καθημερινή της συμμετοχή το διαχειρίζεται η ίδια με σκοπό την κάλυψη των πραγματικών της αναγκών. Η μόνη νομιμοποίηση που μας ενδιαφέρει είναι η κοινωνική και αυτή προτάσουμε για να υπερασπίσουμε το χώρο από κάθε θεσμική ή άλλη επίθεση. Εξάλλου, χωρίς διάθεση μαθήματος πολιτικής θεωρίας, η εξουσία του Δήμου που πηγάζει από τους πολίτες αυτής της πόλης, με έμεσες μεθόδους ανάθεσης και πάσχει από την εγγενή διαφθορά και κατάχρηση εξουσίας των πολιτικών ελίτ, δεν θα μπορέσει ποτέ να προσεγγίσει την κοινωνική δικαιοσύνη όπως μια ανοιχτή, αντιεραρχική, αυτόνομη κίνηση πολιτικής χειραφέτησης και συλλογικής, υπεύθυνης, αμεσοδημοκρατικής θέσμησης. Από το 2010 το κτίριο καταλήφθηκε για να απελευθερωθεί από το καθεστώς εγκατάλειψης και να ανοιχτεί στην κοινωνία. Είναι ένας χώρος ζωής, ελευθερίας, αλληλεγγύης, άμεσης δράσης, ελπίδας, αξιοπρέπειας, δημιουργικής έκφρασης, ισότητας,
αμφισβήτησης, αυτοθέσμησης και αντίστασης. Το εγχείρημα ξεκίνησε για τη δημιουργία μιας κοινότητας με βασικό άξονα τα ελεύθερα μαθήματα και τη συμμετοχή με αμεσοδημοκρατικά χαρακτηριστικά. Στον χώρο γίνονται αυτοοργανωμένα μαθήματα και ελεύθερες συναντήσεις ομάδων με βάση τη μάθηση, σε συνάρτηση με τη συμμετοχή στην κοινότητα. Μαθήματα ξένων γλωσσών, μουσικής, χορού, προβολές ταινιών, συναυλίες. Λειτουργούν επίσης δανειστική βιβλιοθήκη, στούντιο μουσικής, χαριστικό παζάρι, θεατρικό εργαστήρι, γυμναστήριο, σπορείο για τη διάσωση παραδοσιακών σπόρων, κουζίνα, παντοπολείο και άλλα, ενώ παράλληλα γίνονται και εκδηλώσεις πολιτικού και καλλιτεχνικού περιεχομένου. Όλες οι αποφάσεις που αφορούν στη διαχείριση του χώρου λαμβάνονται μέσα από ανοιχτές διαδικασίες, στις οποίες μπορεί να συμμετέχει όποιος και όποια το επιθυμεί, σεβόμενος και σεβόμενοι τον ιεραρχικό και αμεσοδημοκρατικό χαρακτήρα τους. Παρά το παραπάνω, έχουν γίνει πολλές προσπάθειες από τη μεριά τόσο της Εκκλησίας όσο και του Δήμου με σκοπό να πληγεί το εγχείρημα του σχολείου, είτε με δικαστικές μεθοδεύσεις, είτε με διακοπές της ηλεκτροδότησης. Η πρόσφατη διακοπή δεν αποτελεί παρά μία ακόμα κατασταλτική ενέργεια σε βάρος του κόσμου που οραματίζεται και αντιστέκεται. Το τελευταίο αυτό περιστατικό στο σχολείο, όπως και οι διακοπές ρεύματος σε νοικοκυριά, εντάσσονται στη λογική της περίφραξης, της ιδιωτικοποίησης και της εμπορευματοποίησης όλων των κοινών αγαθών. Ακόμα και η αριστερή κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ συνεχίζει να εφαρμόζει την ίδια λογική της εμπορευματοποίησης, στηρίζοντας μεγάλα οικονομικά συμφέροντα και συνεχίζοντας την αέναη ανάπτυξη, με ό,τι αυτό συνεπάγεται σε βάρος της φύσης και του ανθρώπου, αλλά και οικονομικά σε βάρος της ίδιας της κοινωνίας. Για παράδειγμα, την ώρα που οι διακοπές ρεύματος σε νοικοκυριά που αδυνατούν να πληρώσουν είναι καθημερινές, πολιτικά γραφεία, κανάλια και γήπεδα απολαμβάνουν την πολυτέλεια να αφήνουν τεράστιους λογαριασμούς απλήρωτους χωρίς να υφίστανται κυρώσεις. Καθώς το νεοφιλελεύθερο φαντασιακό της ανάπτυξης αρχίζει όχι απλά να αμφισβητείται στα μάτια της κοινωνίας, αλλά και να καταρρέει θεαματικά, δεν μπορούμε παρά να αναζητήσουμε εναλλακτικούς τρόπους διαχείρισης των αναγκών μας, αφήνοντας πίσω την επιβεβαιωμένη κανονικότητα κράτους κεφαλαίου. Η συλλογική διαχείριση των κοινών πόρων, όπως εκφράζεται από την έννοια των κοινών, commons, είναι μια ανταγωνιστική πρόταση προς το υπάρχον που αντιτίθεται στην ιδιωτική κρατική περίφραξη και την εμπορευματοποίηση όλο και περισσότερων κομματιών του χώρου και του χρόνου μας, των ζωών και των επιθυμιών μας. Δεν παραχωρούμε και δεν αναθέτουμε σε κανέναν τη διαχείριση και την εκμετάλλευση των κοινών αγαθών που είναι απαραίτητα για την αξιοπρεπή διαβίωσή μας. Έτσι, στεκόμαστε αλληλέγγυοι σε τοπικούς αγώνες για τη γη και την ελευθερία ενάντια στο ηγεμονικό δόγμα της ανάπτυξης, όπως τον αγώνα ενάντια στην εξόρυξη Χριστού στην βορειοανατολική Χαλκιδική. Η ελεύθερη πρόσβαση σε ρεύμα των κοινωνικών αυτοδιαχειριζόμενων χώρων είναι απαραίτητη για να λειτουργούν όχι απλά ανταγωνιστικά στο υπάρχον σύστημα, αλλά και για να δημιουργούν εκείνους τους συσχετισμούς αντίστασης στον ολοκληρωτικό έλεγχο των ζωών μας, καθώς και ρογμές στην κανονικότητα ως πεδία κοινωνικής αυτοθέσμησης και πειραματισμοί με εναλλακτικά μοντέλα κοινωνικής οργάνωσης. Οι κοινωνικοί χώροι δεν λειτουργούν με γνώμονα το οικονομικό συμφέρον, αλλά ως ανοιχτές κοινότητες που υπερνοηματοδοτούν τις ανθρώπινες σχέσεις, με απότερο σκοπό το γενικότερο μετασχηματισμό της κοινωνίας με όρους ελευθερίας, αυτοθέσμησης και αλληλεγγύης. Για εμάς το σχολείο είναι ανακτημένες μας ζωές, ένας πνεύμονας ελευθερίας ενάντια στις έννοιες του ανταγωνισμού, της αντιπαλότητας και της αρπακτικότητας. Είναι ο τρόπος μας να αναθεωρήσουμε, να αναιρέσουμε, να αρνηθούμε και να δημιουργήσουμε. Το σχολείο είναι η πραγμάτωση ενός άλλου κόσμου, στο εδώ και στο τώρα, και θα το υπερασπιστούμε όλοι και όλες μας μέχρι τέλους. Η καταστολή μέσω διακοπής της παροχής ρεύματος και οτιδήποτε άλλο μπορεί να σχεδιάζεται για το μέλλον δεν πρόκειται να μας πάει ούτε βήμα πίσω στον αγώνα για ελεύθερους κοινωνικούς χώρους, στον αγώνα για ελεύθερη ζωή. Ευτυχώς για μας, η αξία των κοινωνικών αγώνων δεν μετράται σε χρήματα και σίγουρα το δυναμικό τους δεν μετράται σε βόλτα. Όλα τα εγχειρήματα αντίστασης και δημιουργίας δεν υπάρχουν χάρη σε καμία ανοχή, υπάρχουν και θα συνεχίζουν να υπάρχουν λόγω της κοινωνικής τους νομιμοποίησης, δημιουργώντας τους δικούς τους θεσμούς και τις δικές τους αξίες, οι οποίες καμία σχέση δεν έχουν ούτε με δήμους, ούτε με κράτος, ούτε με εκκλησίες, αλλά έχουν βαθιά σχέση τόσο με την ίδια την κοινωνία, όσο και με τις κοινότητες αγώνα που δημιουργούνται γύρω από αυτήν σε κάθε πεδίο του κοινωνικού ανταγωνισμού. Όσο αφορά την ηλεκτροδότηση και την προσπάθεια επανασύνδεσης του ρεύματος από κολόνα της ΔΕΗ, πλέον, δεδομένου της υψηλής εξειδίκευσης και της επικινδυνότητας που απαιτεί μια τέτοια προσπάθεια, καθιστούμε σαφείς τόσο τις προθέσεις μας, όσο και τις ευθύνες του Δήμου και της ΔΕΗ, εάν τυχόν συμβεί οτιδήποτε στην προσπάθεια επανασύνδεσης του ρεύματος, η ηθική και φυσική αυτοργή είστε εσείς. Ελεύθερος κοινωνικός χώρος σχολείο για τη μάθηση της ελευθερίας και την ελευθερία της μάθησης. Oiga,
οργανωμένης ύψης, 10% χιλιάδες κατάληψης, ενάντια σε ένα κόσμο οργανωμένης ύψης. Ευχαριστούμε την Κωνσταντίνα Θεοδωρίδου που διάβασε το κείμενο.